Για σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να μπαίνετε μαζί με έναν άλλο φίλο σας στο Minecraft, γιατί μου το ζήτησε ένας φίλος μου, ο Sensei Jimmy Brown. Δείτε, πατάμε το παίξε. Αυτό δεν είμαι σίγουρο ότι θα σας γίνει. Θα μπω μαζί με τον αδερφό μου, ας πούμε. Θα μπει στον κόσμο του και τώρα θα μου το βγάλει εδώ. Όπα. Μάλλον θα μου το βγάλει εδώ. Δεν ξέρω πώς έγινε. Να, τον αδερφό μου το λένε Κέντζι και αυτό είναι το δικό του. Το δικό του χωριό, το Godsheet το λέει εδώ. Και το πατάμε και μπαίνει. Δεν πατάμε το άκυρο γιατί θα βγούμε. Και μπαίνουμε με τον αδερφό. Δεν ξέρω αν θα σας γίνει, αλλά τώρα θα κάνουμε το βίντεο. Πάω στην πολυκατοικία που έχουμε φτιάξει με τον αδερφό μου. Όπα, διαφήμιση. Έχει βάλει και τζακούζι μέσα πισίνα. Γεια σας, παιδιά. Έλα. Βγήκα εδώ μέσα στο σπίτι μου. Το έφτιαχνα λίγο. Έλα, μα. Αυτό είναι το σπίτι. Κλείνουμε και αυτή την πόρτα. Έρχομαι στην πισινούλα. Πάω να σας δείξω το χωριό του αδερφού μου. Θα έχουμε μια άλλη πισίνα. Δεν κατεβαίνει. Αυτό είναι το σπίτι του αδερφού μου. Επειδή στο άλλο έχουν έρθει 2 creepers και το έχουν κάνει. Ακούγεται και από το 2. Τι? Πες το δυνατά άμα θέλεις. Εδώ δεν θέλω να έχει κανένα πράγμα. Τι εννοείς? Εδώ. Είναι το βγάλεις. Περίμενε, έρχομαι. Δεν έχει. Για τους villager. Βραδιάζει, έλα γρήγορα, τι θέλεις? Να μου βγάλεις αυτό. Το θέλω. Τι, την πόρτα? Όχι αυτό. Να έχει κενό εδώ. Κατάλαβα. Έχουμε μοχλό. Περίμενε. Δεν έχει μοχλό έξω. Γρήγορα, δεν μπορούμε. Τι έπαθε η πόρτα? Καλά, τις πάμε. Και βάλ' την μέσα. Τι κάνει ο villager μέσα? Περίμενε να διώξουμε το βιβλίο. Μπράβο, έφυγε. Έλα μέσα, Μαριέ. Να το. Ρε, αυτός ο villager δηλαδή. Έξω τώρα. Τι είναι αυτός, κάτι την φοράει πίσω του. Wow. Και τι κάνουμε τώρα? Κοιμηθούμε. Μπορούμε να κοιμηθούμε τώρα.
Εγώ λέω να πάμε στον κόσμο μου που έχουμε χτίσει ένα σπίτι. Έλα, βγες. Βγες. Εγώ θα μπω και περίμενε, Μάρια. Δεν είναι δικός μου αυτός. Περίμενε. Τώρα μάλλον περίμενε. Τώρα θα μπει και ο αδερφός μου. Άμα τον βάλει. Εννοούσα τον βάλει. Μέχρι να φορτώσει. Ακόμα να μπει, ρε φίλε. Α, μπαίνει και ο αδερφός μου τώρα. Διαφήμιση. Ακόμα να μπω. Εδώ μπήκε ο αδερφός μου. Μπήκα εγώ. Μέσα στο σπίτι θα μπω. Μην πας στην κουζίνα, δεν έχεις φάει. Τι κάνει έτσι. Α, το σπίτι που έφτιαξαμε. Να το. Μόρι, έλα πάνω. Έλα πάνω. Δεν μπορώ. Τι λες, ρε Μάριε. Εσύ δεν το κάνεις καλά. Να. Αφού έχεις πάει στο τουβλάκι δεν βλέπεις. Καλά. Τώρα θα βάλω. Α, έχουμε και φαγί. Τι να το κάνω, θα το πετάξω. Πάρε το φαΐ, Μάρια. Τι, το ξαναπήρα. Τώρα το πέταξα. Καλά, δεν με νοιάζει, το φαΐ είναι χάλια. Ποιο ήθελα. Πώς έχω βάλει, τι έγινε. Α, κοιμήσου κι εσύ. Τι κάνει. Έλα. Και από μπροστά. Αχ. Ρε Μάρια, γιατί το χάλασε, τώρα δεν μπαίνει εκεί πέρα. Μην μπαίνεις δεν μπροστά. Να, το βάλα. Τι κάνει έτσι. Ξημέρωσε. Όπα, μην μπαίνεις μέσα ρε παλιοσκελετά. Έξω τώρα. Έξω. Σπρώξ' τον έξω. Α, καλά, πέθανε. Ω, τόξο. Γεια. Θα παίξω τοξοβολία. Πιου. Ένα ζωάκι, να το στο κρυπέρας. Να το δώσω. Πού.
Τι πάω το κρυπέρ από εδώ πέρα. Ρε Μάριε. Πάω στο φάρο. Να παλιατζούρα τόξο, έχει σπάσει. Να τους δουλεύει ο φάρος. Αυτό ήταν σπίτι. Μαρία, θες να παίξουμε μάχη? Έχω μια ιδέα. Όχι, θα βάλουμε ζώα και θα πολεμάνε μαζί. Έλα εδώ, έχω φτιάξει για μάχες. Τι κάνουνε τα γουρούνια? Έλα να σκοτώσκεις. Έλα, τελείωσε διαφήμιση. Ξέρω εγώ τα γουρούνια, έξω. Πάμε μέσα και να τα διώξουμε. Είναι χοντρά, δεν χωράνε να περάσουν από την πόρτα. Σκοτώσου τότε. Γουρούνια, αφού δεν ξέρετε να πηδάτε θα πεθάνετε. Μπράβο. Μαρία, έλα έξω. Εγώ θα βάλω ένα γκόλεμ μέσα εδώ, στην αρένα. Και πώς? Θα σου δείξω που είναι. Ένα γκόλεμ. Όχι. Θα βάλω ένα μέσα. Όπα, όχι έξω. Καλά υγεία. Θα φυλάει εδώ. Και εσύ. Βάλε. Και εσύ βάλε αυτό. Α, όχι αυτό. Όχι, μην βάλεις αυτό. Περίμενε. Βάλε. Τέτοιο. Εδώ όλα. Θα βάλω κι άλλο γκόλεμ. Όχι Μαρή, μην βάζεις άλλο έξω. Τι κάνεις? Ποιο θα νικήσει? Πάμε κάτω να βλέπω. Πάμε, δεσμοφύλακα. Ναι, μπράβο. Εγώ θα βάλω τώρα γκόλεμ. Νίκησα! Ναι, έχει πιο λίγη ζωή γι' αυτό. Εδώ λέω να τελειώσουμε το βίντεο. Για παιδιά, κάντε εγγραφή σε μένα και σε Jimmy Brown. Γεια! Βάλε κι άλλο μέσα. Βγες έξω γρήγορα όμως. Έλα έξω.